Δώστε μας τη δύναμη να δουλέψουμε για τον τόπο που αγαπάμε. Πιστεύω στη δύναμη των νέων ανθρώπων και στην όρεξή τους για δουλειά. Η στερνή, η πιο ιερή μορφή θεωρίας είναι η πράξη. Σχεδιάζουμε το αύριο, είμαστε το σήμερα, αφήνουμε πίσω μας το χτες. Όχι άλλη αδράνεια, υλοποίηση στόχου και ανάπτυξη τώρα. Όχι άλλα κρεμισμένα όνειρα. Επανεκκίνηση τώρα. Μπορούμε να αλλάξουμε, αρκεί να πιστέψουμε στους εαυτούς μας. Θέλουμε να δουλέψουμε για την πόλη μας, να την κάνουμε πιο όμορφη και λειτουργική. Επανεκκίνηση τώρα με νέους ανθρώπους, νέες ιδέες για να βοηθήσουμε τον τόπο που ζούμε. Δώστε μου τη δύναμη για να αλλάξω την όψη του χωριού. Δύναμη, ελπίδα, προοπτική. Επανεκκίνηση τώρα για ένα καλύτερο μέλλον. Σε αυτές τις εκλογές δεν απέχουμε, συμμετέχουμε. Όλοι μαζί, ενωμένοι για να αλλάξουμε την εικόνα της πόλης. Αν θέλουμε έναν Δήμο ανθρώπινο, ποιες υπηρεσίες προς τους δημότες, ένα καλύτερο αύριο για το Δήμο Τρικαίων, ψηφίζουμε επανεκκίνηση τώρα. Ας δώσουμε νέα πνοή στην πόλη και στα χωριά. Εδώ και τώρα αλλαγή. Επανεκκίνηση νοοτροπίας, αλλαγή σελίδας για την πόλη μας. Κάνεις καλά. Επανεκκίνηση τώρα. Βάλε στο Δήμο τη δική σου φωνή. Έχοντας μαζί ανθρώπους με εμπειρία, αλλά και κυρίως νέους ανθρώπους, κάνουμε επανεκκίνηση στο Δήμο Τρικαίων. Το δίλημμα είναι απλό. Ή αράζουμε ή αλλάζουμε.